Στη συγκεκριμένη άσκηση εξετάζουμε το θέμα σχήμα bit ή bit pattern. Δηλαδή βλέπουμε πως με το διαδικό σύστημα και τη διαδική πληροφορία μπορούμε να κωδικοποιήσουμε κάποιες πληροφορίες και να δημιουργήσουμε έτσι κάποιους κώδικες. Διαβάζω την εκφώνηση της άσκησης. Μια εταιρεία αποφασίζει να αντιστοιχίσει ένα μοναδικό σχήμα bit σε κάθε υπάλληλό της. Δηλαδή, να αντιστοιχεί σε κάθε υπάλληλο μία σειρά από 0 ή 1, συγκεκριμένου μεγέθους. Αν η εταιρεία έχει 900 υπαλλήλους, ποιο είναι το ελάχιστο πλήθος bit που θα χρειαστούν για αυτό το σύστημα αναπαράστασης, πόσα bit θα παραμείνουν αχρησιμοποιητά, αν η εταιρεία αποφασίσει να προσλάβει άλλους 300 υπαλλήλους, θα πρέπει να αυξηθεί το πλήθος των bit, ναι ή όχι. Εξηγήστε την απάντησή σας και υπολογίστε εκ νέου τα χρησιμοποιητά σχήματα bit. Γνωρίζουμε ότι αν ένα σχήμα bit, δηλαδή αν μια διαδική ακολουθία έχει μέγεθος μη, τότε η αναπαράσταση διαφορετικών περιπτώσεων είναι 2 εις την ι. Π.χ. εάν το σχήμα bit έχει μέγεθος 1, δηλαδή αποτελείται από ένα και μόνο διαδικό ψηφίο, τότε ο αριθμός των διαφορετικών περιπτώσεων είναι 2. 2 στην πρώτη. Είναι μάλιστα ή 0 ή 1. Πάμε να δούμε τώρα για τη συγκεκριμένη άσκηση. Βλέπουμε ότι χρειαζόμαστε ένα σχήμα bit μεγέθους ικανού να μπορεί να αναπαραστήσει 900 διαφορετικούς συνδυασμούς. Ξεκινάω με ένα μέγεθος π.χ. 2 στην 7η. Εάν δω ότι αυτό με ικανοποιεί, τότε έχω τελειώσει. Αν δω ότι χρειάζομαι περισσότερα bit, θα αρχίσω να αυξάνω. Αν δω ότι χρειάζομαι λιγότερα bit, θα αρχίσω να μειώνω. Το 2 στην 7η, δηλαδή για νη ίσον 7, μπορεί να αναπαραστήσει 128 διαφορετικές περιπτώσεις. Δεν έχω παρά να κάνω αυτή την πράξη. Αυτή μπορώ να την εκτελέσω και στο πρόχειρο. Βλέπω ότι το 128 σε σχέση με τα 900 που ψάχνω δεν γίνεται. Τα 128 είναι μικρότερα. Πάω για νη τώρα πια 8. Άρα μιλάμε για 2 στην 8η. Άρα πάω 256. Πάλι είναι μικρότερα σε σχέση με τα 900 που θέλω. Για νη ίσον 9. Δηλαδή για 5-12. Πάλι είναι μικρότερο. Και πάω για νη ίσον 10. 2 στη δεκάτη. 1024. Βλέπω το 1024 είναι μεγαλύτερο το 900. Άρα bit με μήκος 10, δηλαδή από 10 ψηφία 0 ή 1, ικανοποιούν τη συνθήκη μου. Άρα με 10 bit μπορώ να χρησιμοποιήσω και να αναπαραστήσω όλους τους κωδικούς των υπαλλήλων. Και μάλιστα από τα 1024 που μου δίνει ένα σχήμα bit με 10 θέσεις, θα μου περισσέψουν 1024-900, δηλαδή 124 κενές θέσεις. Αν τώρα αυξήσω τους υπαλλήλους και προσθέσω άλλους 300, πάω στους 1200. Βλέπω ότι οι 1200 είναι περισσότερα από τα 1024, άρα θα πρέπει να αυξήσω κατά 1 το bit, να το κάνω 11, άρα έχω 2 στην 11η, και τότε έχω 2048, το οποίο αυτό είναι μεγαλύτερο του 1200. Και μάλιστα θα μου περισσέψουν 848. Άρα για 900 υπαλλήλους το σχήμα bit πρέπει να έχει μέγεθος 10, για 1200 πρέπει να έχει μέγεθος 11. Στη μεν πρώτη περίπτωση θα μου περισσέψουν 124 και ενή συνδυασμοί, στη μεν δεύτερη 848. Αυτή είναι η επίλυση της άσκησης.